Τώρα θα μας πεις τι έγινε ή θα συνεχίσεις να το χτίζεις για να ανέβει τηλεθέαση? Αδερφάκι, είσαι λίγο κίτρινος. Του πάει όμως. Άλκη, πες που πάμε. Πίσω. Αχ, τι ωραία, είχα αρχίσει να κουράζομαι. Επιτέλους. Αναγνωρίστηκε το λάθος? Ναι, και θα βγούμε όλοι στον δρόμο για να χορέψουμε σιρτάκι. Δεν είμαι ντυμένη για χορό. Πάμε σπίτι να φρεσκαριστώ πρώτα. Πάρε το χρόνο σου. Ωραία, περάσαμε πάντως. Αλλά όχι για περισσότερο. Έχω και ένα βιβλίο να γράψω. Όταν δεν σε πάει το σύμπαν. Έλα τώρα σοβαρά, έτσι θα τελειώσει το πέρασμά μας στην παρανομία με ένα μήνυμα στο κινητό σου. Άλκη, πες τώρα που πάμε. Όταν έλεγες πίσω, εννοούσες εδώ, ζαμέ. Yes! Με την τρελή θα συμφωνήσω με την Άντζελα. Αχ, τι γλυκός. Θα σου αφήσω ό,τι έχω και δεν έχω. Προς το παρόν μόνο ότι δεν έχεις. Εγώ θα πάω να κοιμηθώ σπίτι του Νίκου στο Λυκαβητό. Εσείς κάντε ό,τι θέλετε. Φλωράκι. Πάψτε. Απόψε πρέπει να είμαστε όλοι μαζί, μη λέμε τα ίδια. Αύριο βλέπουμε. Επειδή χρειάζομαι άμεσα ένα καυτό τζακούζι, θα συμφωνήσω για απόψε υπό τον όρο ότι αύριο θα επανεξετάσουμε τα άλλα ενδεχόμενα. Όπα, τι συνεχίζουμε. Έτσι ρε, στον αγώνα. Την άκουσες κι εσύ, είπε τζακούζι. Ναι. Άντζελα, μήπως θα μπορούσες να μου θυμίσεις και τα άλλα ενδεχόμενα? Ένα ισχυρό δηλητήριο, μήπως? Δεν γίνεται συνέχεια να είναι κάποιος έξω από την πόρτα μου. Τι έγινε, έφυγε ο άλλος? Ο ακατανόμαστος, ναι. Λογικά τώρα θα είναι σε κανέναν ορθοπαιδικό. Ένα δάχτυλο αυτή τη φορά. Άντε, φέρ' το μέσα. Ποιο? Το καραβάνι. Μόνο για απόψε. Αλήθεια. Μωρέ, φέρ' τους εσύ και βλέπουμε. Άντε, ελάτε! Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο ήσυχος νιώθω τώρα. Πάω να φέρω το καραβάνι. Σιγά μωρέ, σιγά, τι κάνεις φασαρία, έβαλα το μικρό για ύπνο. Σε ποιον έλεγες ελάτε μέσα? Στους φιλοξενούμενους μας. Η οικογένεια Ρίγα θα κοιμηθεί απόψε εδώ. Τι λες μωρέ, πας καλά? Θα κοιμηθούν εδώ αυτοί που θέλουν να κοιμόμαστε σε παγκάκι. Μια χαρά πάω. Πίστεψέ με, τα πράγματα δεν είναι όπως φαίνονται. Αυτό ήθελε αυτός ο Λελές. Ναι, και είπαμε δεν είναι λελέσο. Λελές είναι η πιο ήπια έκφραση που μπορώ να χρησιμοποιήσω γι' αυτό. Αυτό χτύπαγε την πόρτα. Ήθελα να κουβαλήσω εδώ την οικογένειά του να κοιμηθεί. Ναι, γι' αυτό. Δεν πας καλά καθόλου, να το ξέρεις. Μια χαρά πάω, μπαμπά μου. Μια χαρά. Έχω σχέδιο. Τι σχέδιο μωρέ? Είσαι χαζή. Ο εχθρός δεν έχει σχέδιο, Δεν νομίζεις? είναι εχθρός μας, παιδάκι μου. Είναι εχθρός του εχθρού μας. Ανέβα στο μπάνιο να δεις αν είναι καθαρά, μην έχουμε τίποτα άπλυτα. Ναι, αυτοί θα μας βγάλουν τα πλήτα στη φορά μαζί και εμάς. Εγώ να ξέρεις, δεν συμφωνώ με την επιλογή σου. Και εγώ να ξέρεις, δεν συμφωνώ με το να στείνεις παιχνίδια. Στον αγώνα κατατρεγμένη από το κατεστημένο. Σοβαρά τώρα? Δεν το βλέπεις, αυτοεξόριστοι είμαστε ρε. Λοιπόν, τα πήραμε όλα. Τι έγινε και ξαφνικά μας δέχεται η τρελή? Πρώτον, δεν είναι τρελή. Και δεύτερον, έχει ανοιχτούς λογαριασμούς με τον Γιώργιο. Ω μοντιέ. Αν είναι κάτι σοβαρό, όπως υποψιάζομαι, μπορεί και να τον έχουμε στο χέρι. Πολύ περίεργο. Ναι, αλλά με ποιο τρόπο συνδέονται αυτοί οι δύο? Αυτό πρέπει να μάθουμε. Αχ, παιδιά μου, δεν αισθάνομαι καλά. Ζαλίζεσαι? Νομίζω ότι είναι από το jet lag. Έλα βρε Άντζες, έχεις πάει ως την άκρη του κόσμου. Αχ, κορίτσι μου γλυκό. Άλλο η άκρη του κόσμου, άλλο το τέλος του κόσμου. Το τέλος της αξιοπρέπειας. Δεν αισθάνομαι καλά, σβήνω. Αγκαλιάστε με, παιδιά μου. Ωχ, μητέρα και βασίλισσά μου, πάυσε εσύ. Σπαράζωσα τα σχήρας. Αναβιβόλως έχεις αίσθηση, διότι άλλος δεν θα δίνασο να κινείσαι. Πω, μήπως θα περνάγαμε κανένα μαθηματάκι νομική, Μετάφραση Δαμιράλη, από τις πρώτες του Άμλετ. Λες να έχει πάθει κάτι? Πολιτισμικό σοκ έπαθα. Σιγά μην πάθαινε χωρίς να έχει πάει κομμωτήριο. Πάμε τώρα.
Αν μου συμβεί το οτιδήποτε, ενώ όσο παραμένω εδώ, θα διαδώσετε ότι χάθηκα σε σαφάρι στην Αφρική, ενώ έψαχνα υλικό για το βιβλίο μου. Πάμε. Άντε. Ήρεμα. Καλησπέρα σας. Από εδώ ο πατέρας μου ο Μάκης. Δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω. Μας φιλοξενούν στο σπίτι μας. Αυτό είναι ό,τι περιουσιακό στοιχείο μας έχει απομείνει. Υπάρχει κι άλλη έξοδος. Μην γίνει κανένα δηλαδή, να ξέρουμε από πού την κάνουμε. Επιτέλους, ένας που μιλάει κανονικά. Πρέπει να καθαρίσω την άβρα μου. Κυρία, το μπάνιο είναι από εκεί. Έχω βάλει πετσετές. Θα καθίσετε ή θα κοιτάτε γύρω σας λες και είστε σε μουσείο? Δεν έχει μεγάλη διαφορά. Μπορείτε λίγο να ηρεμήσετε. Δεν ήρθαμε για διακοπές, να κρυφτούμε ήρθαμε. Εννοείται ότι δεν ήρθαμε διακοπές. Εγώ και στην Αφρική που πήγα σε πεντάστερο έμεινα. Συγγνώμη που δεν έχουμε συνθήκες πεντάστερου, αλλά είναι πεντακάθαρο, σας διαβεβαιώ. Όχι, εμείς πρέπει να ζητήσουμε συγγνώμη για τις βλακίες που ακούς. Εμένα και πιο λετσοκατάσταση θα μ' άρεσε καλύτερα. Να θυμίζει λίγο γιάφκα, ρε παιδί μου. Δεν μου λες, κορίτσι μου, δεν πιστεύω να έχεις τίποτα μολότοφ στο σακίδιο. Όχι, αλλά άμα θες σου φτιάχνω. Δείξε μου πού είναι η κουζίνα. Ηρεμήστε. Λοιπόν, κόψτε το. Εντάξει, αυτό είναι και είναι τέλειο. Πείτε ότι ήρθαμε εκδρομή στο χωριό. Η οικογένειά μας δεν έχει χωριό. Έχουμε μόνο εξοχικά σε Ελλάδα και εξωτερικό. Τότε γιατί μας κατσικωθήκατε και δεν πάτε στα εξοχικά σας? Παπά. Έλα μωρέ, παπάκια. Να ξέρετε, εδώ πέρα δεν έχει θερμοσύφωνα. Αχ, μην τα λέτε έτσι απότομα, θα πάθω κρίση. Υπάρχει λίγο μεταλλικό νερό να πάρω ένα χάπι βαλεριάνας. Πιάνει. Άρε Μελίνα σκορδαλιά. Δεν θα σε πιάσω στα χέρια μου. Θα σε πιάσω. Και εσένα και το βρωμόπεδό σου. Και δεν θα του πάρω μόνο μια τρίχα. Το σκάλπ θα του πάρω. Άκου να σου πω, εξυπνάκια. Δεν έχεις κανένα δικαίωμα. Δεν σου έχουν πει ότι τα οστά θρέφουν πιο δύσκολο όσο μεγαλώνεις, γιατί με προκαλείς? Μην τολμήσεις, παίρνει σταμάτα σε αυτό ακριβώς το σημείο. Γιατί αλλιώς θα σου έρθω με εισαγγελέα. Α, τι μαθητικό. Όχι πάλι. Αυτό θα μου το πληρώσεις. Μόνο αυτό θα πληρώσω. Τα υπόλοιπα δάχτυλα που σου σπάσα τι ήταν δώρο? Θα με ξαναδείς. Αλλά αυτή τη φορά δεν θα έρθω μόνος μου, θα έρθω με εισαγγελέα. Ανυπομονώ. Και μετά θα βρω τον Αλίτη, τον ξάδερφό μου, και θα τον χώσω στη φυλακή. Να σαπίσει. Εκεί. Το κερατό μου! Ποιος είναι τώρα? Αου. Αου. Τι θέλει πάλι? Δεν ανοίγει. Ναι. Κύριε Λομασίνη, η Τούλα είμαι. Και πιστεύεις ότι είναι αυτός λόγος να χαίρεσαι? Ναι, όχι. Τέλος πάντων. Τούλα, τι θέλεις? Βρήκα κι άλλο τρόπο για να κάνουμε το τεστ DNA. Μου το είπαν από το εργαστήριο. Και ποιος είναι αυτός ο τρόπος? Το σάλιο. Τούλα, πας καλά? Τι ρωτάω κι εγώ, φυσικά δεν πας καλά. Μα γιατί, κύριε Λομασίνη? Εδώ δεν μπορέσαμε να του πάρουμε μια τρίχα, θα του πάρουμε σάλιο. Θα μεταμφιεστώ σε οδοντίατρο. Θα φορέσω μία λευκή ρομπά, είναι κολλητή. Μείνει, Γεια σου, Τούλα. Α, Έκλεισε, δεν θα έχει σήμα. από παντού πολιορκημένος. Ηλίθεια. Α. Εσύ δεν θες να δεις το σπίτι? Όχι. Η μητέρα. Ήταν ηθοποιός. Κι εγώ ασχολούμαι με το θέατρο. Είναι ωραίο πράγμα το θέατρο. Βλέπεις συχνά παραστάσεις? Συνέχεια. Μου δίνει οξυγόνο. Εσύ? Όχι. Όχι πια. Πού είναι εκεί? Στην Επίδαυρο. Ήταν η πρώτη φορά που θα έπαιζε σε ανοιχτό θέατρο. Τροάδες. Στο χορό? Όχι. Έκανε την Ανδρομάχη, λέγανε πως είχε πολύ ταλέντο. Φοβερή εμπειρία. Το βανάκι του Θιάσου αναποδογύρισε. Ήταν το μόνο θύμα. Λυπάμαι πολύ.
Ήσουνα μικρή. Σαν τον Νικόλα μου ήμουνα. Πάνε τόσα χρόνια από τότε. Θυμάμαι όταν ήμουνα μικρή, επειδή δεν μπορούσα να μιλήσω καθαρά, με έβαζε να κάνω ασκήσεις ορθοφωνίας που κάναν τότε στη σχολή. Κάτσε. Τυφλός, ότι τα όματι... Τυφλός τα τότα τον τενούν τα τόματι. Τυφλός τα τότα τον τενούν τα τόματι. Αυτό είναι απόσπασμα από τον Ιδίποδα Τύρανο. Στο sequel, ο Ιδίποδας εξορίζεται στον Κολονό. Είναι η ζωή μια κωμωδία τελικά. Αγόρι μου, τι είναι, τι έχεις, εκτός από σπασμένο δάχτυλο. Σπασμένα νεύρα. Έλα σε παρακαλώ τώρα, ηρέμησε. Εμείς έχουμε το πάνω χέρι. Ένα πράγμα θα με ηρεμήσει εμένα τώρα. Ίδιος ο πατέρας σου είσαι. Έτσι έκανε κι αυτός. Γυρνούσε στο σπίτι και μου έλεγε έχω νεύρα. Και μου έκλεινε το μάτι πονηρά. Εσύ έχεις να κάνεις και ένα γιο. Άντε, πού είναι η γυναίκα σου? Δεν εννοώ αυτό, ρε μαμά. Θα ηρεμήσω μόνο αν βρω που είναι ο Άλκης. Πού να είναι καημένη κι εσύ, να έφυγε έξω από τη χώρα. Αποκλείεται. Να κρύβεται, είμαι πόσο πια. Δεν είναι εδώ και ο Παλαιοκώστας. Δεν θα ησυχάσω αν δεν τον εξαφανίσω. Ναι, αλλά αυτό θέλει σχέδιο. Έχω σχέδιο. Γιατί νομίζεις ότι τον έβαζα να υπογράφει όλα αυτά τα χαρτιά που αποδεικνύουν ότι χρωστάει στην εταιρεία, Καλά, μιλάμε, καταπληκτικό. Μεγαλοφιές. Και αυτός υπέγραφε και δεν κοίταζε, μοίραζε αυτόγραφα, ούτε ο Ζακ Καλυφιανάκης να ήταν. Να λέμε τώρα του στραβού το δίκιο, ο Άλκης είναι πιο ωραίος. Αμάν πια με αυτό το ωραίος. Να σου πω κάτι, όλοι το ίδιο λέτε, ότι είναι ωραίος. Εντάξει, εσύ είσαι πιο έξυπνος. Σε μένα έμοιασες. Με κάνεις περήφανο, σε φιλήσω. Ευχαριστώ, μαμά. Με συγκινείς. Δεν μου λες, πού είναι τώρα αυτός ο καταχρηστής, Έλατε, όχι μόνο αυτός, που είναι και τα 4 τα ποντίκια. Τα είχα κανονίσει, τι ωραία. Θα ερχόταν ο Άλκης στην εταιρεία, τον περίμεναν οι αστυνομικοί, θα του πέρναγαν τις χειροπέδες και όλα θα είχαν τελειώσει τέλεια. Αλλά αυτός κάτι μυρίστηκε και εξαφανίστηκε. Γι' αυτό δεν απαντάνε στο τηλέφωνο. Τίποτα. Ούτε η Άντζελα, ούτε κανείς. Ακριβώς. Πού εξαφανίστηκαν όλοι τους, Στο σπίτι τους. Δεν μπορούν να πάνε, αποκλείεται. Στο ξενοδοχείο. Με τι λεφτά. Στο χώμα θα κοιμηθούν. Όχι, πες μου, πού? Συγγνώμη, ξέρει κανείς που είναι το νοτιοανατολικό ή το βόρειο τμήμα του σπιτιού? Ακόμα δεν ήρθες να κάνεις ανακαίνιση? Με παρεξηγήσατε. Λοιπόν, τι να ετοιμάσω για βραδινό? Μπορώ να φτιάξω τόστιο, μελέτα, να παραγγείλουμε πίτσι, σουφλάκια. Εμένα μου έχει κοπεί η όρεξη. Καμιά μπύρα παίζει. Ναι, θέλει. Μπύρα, εσύ. Κανένα μάλ του ίσκι υπάρχει. Αν και πήρα βαλεριάνα, αλλά δεν πειράζει. Καλύτερα να κοιμηθώ, να μην βλέπω που βρίσκομαι. Εγώ δεν έχω πρόβλημα, ότι υπάρχει. Ότι είναι πιο εύκολο για σένα. Εγώ να κάνω μια ερώτηση, μάλλον περιττή, αλλά που ξέρεις, γίνονται και θαύματα. Μήπως υπάρχει ταρτάρ? Μπεφ μπουργκινιό, αλλά όχι, είναι βαρύ. Μήπως να κάναμε ένα φόντιο τυριών που είναι και πιο ελαφρύ για βράδυ, να το διασκεδάσουμε κιόλας. Στραπατσάδα έχουμε. Δεν τολμώ ούτε να το προφέρω. Άντε λουκανικάκι με πράσο. Παπατζούρα να δεις, μοσκοβολάει. Άντε να πιούμε και ένα τσιπουράκι. Θέλω να λιποθυμίσω. Την καλύτερη δουλειά θα κάνεις. Εμένα μου έχει κοπεί τελείως η όρεξη. Μη φάτε. Εγώ δεν θα πω στο τσιμπουρό. Ανέφ. Αρχίζω να σε συμπαθώ εσένα. Άντε, γεια μας. Κυράτζελα, να σου στάξω. Φαντάζεσαι την Άντζελα να κοιμηθεί σε κανένα παγκάκι ή στην παραλία. Καλά σου σκέφτομαι την Άντζελα να κοιμάται σε sleeping bag και να τρώει μούρι τη άμμο, δεν το πιστεύω. Μπροστή τα γέλια και οι χαρές. Γάμο έχουμε. Όχι καλή τη γάμο. Ανέκδοτα λέμε εδώ για να περνάει η ώρα. Α, καλά. Εντάξει, βέβαια, μπορεί να μην έχουμε γάμο, αλλά που ξέρει, σε λίγο καιρό μπορεί να έχουμε γεννητούρια. Δεν το πιάσα το υπονοούμενο. Έλα τώρα και εσύ μη δίνεις σημασία. Η μαμά λέει ξέρεις. Καλά, καλά. Ούτε ξέρω, ούτε θέλω να μάθω. Δεν πας να μου βάλεις και με ένα ποτάκι? Αμέσως. Να σπάσει το κεφάλι μου, θέλω να χαλαρώσω. Αχ. Εγώ δεν ήθελα να χαλαρώσω με τον άντρα μου. Δεν ξέρεις τι έκανα. Έπαιρνες ένα ηρεμιστικό? No. Έπαιρνες έναν υπνάκο? No. Έπαιρνες τα βουνά? Θα σου έλεγα τώρα τι έπαιρνε, αλλά είχε χάρη.
Ορίστε, αγάπη μου. Λοιπόν, εγώ τώρα πάω, έτσι. Εσείς με την ησυχία σας κάνετε ό,τι είναι να κάνετε, εγώ δεν θα ακούω τίποτα, γιατί θα βάλω τα σπίδες. Ναι, γιατί αν δεν βάλεις θα πάθεις ρίξη την πάνω. Ναι. Λοιπόν, πάω εγώ τώρα, έτσι. Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα σας. Bonne nuit. Δεν βολεύεσαι, Πώς. Δεν το βλέπω. Όλο κατά εδώ έρχεσαι. Η γονίτσα σου εκεί δεν σ' αρέσει? Ναι, εντάξει, μ' αρέσει, αλλά πιο πολύ μ' αρέσει να είμαι δίπλα σου. Ναι. Και εμένα πιο πολύ μ' αρέσει να δω την ταινία. Να, σε αυτό το σημείο θα παγάγουν το μικρό. Ναι, έλα, άσε το μικρό τώρα και πιάσε το... Τι θα τον κάνουν το μικρό? Θα παγάγουν το παιδί του Μάικλ Ντάγκλας. Δεν την έχεις ξαναδεί την ταινία? Ναι, 100 φορές την έχω δει. Α, Κλειό, τώρα είναι το σημείο. Έλα. Κοίτα πώς το αρπάξαν το παλιό παιδό. Καλά το κάναμε. Εδώ είναι και το ουισκάκι σου. Δεν είναι μουρ, πώς το λες, αλλά μια χαρά είναι και αυτό, θα την ακούσεις. Το κατάλαβα ότι δεν είναι μάλτ. Στο μάλτ δεν βάζουν πάγο. Εγώ βάζω παντού γιατί μυρίζει σαν πετρέλαιο αλλιώς. Βολεύτηκες? Είπα να αξιοποιήσω την περιπέτεια και να γράψω. Γράμμα? Γράφω βιβλίο. Έλα. Δεν το ξέρα. Πολλά δεν ξέρετε. Έλα, άσε αυτό το πληθυντικό. Στο κάτω-κάτω της γραφής θα μοιραστούμε και ένα καφεδάκι το πρωί. Όχι, σε παρακαλώ, αρκετά προβλήματα έχω. Δεν θα μοιραστούμε κανένα καφεδάκι. Έχω αρκετό μάτσα τσάι, ευτυχώς. Είναι με σένα αυτό. Μάτσο το τσάι, μάρτο, ουίσκι. Τι θα γίνει με σένα, βρε αδερφούλα? Δεν είμαι αδερφούλα σας. Πάλι ο πληθυντικός. Ο πληθυντικός, εκτός από το ότι δείχνει ευγένεια, προσδίδει και ένα είδος αόρατου φράγματος. Ωστόσο, θα προσπαθήσω να τον αποβάλω, αφού βλέπω ότι δεν υπάρχουν τρόποι από την άλλη πλευρά του φράγματος. Σε έχει πειράξει το λιβάνι εσένα. Αυτό εδώ είναι αρωματοθεραπευτικό στικ χώρου με καταπραγητικά έλαια γερανιού και τριαντάφυλλου. Σαν και σκάλτσες μυρίζει. Βρωμάει. Αν ήταν πατάτα θα άκουγα τη γνώμη σου. Ο Ποροπόλης δεν είσαι? Μανάβης. Είδες τι εύκολο σπίνει ο Ενικός. Άντε, στην υγεία μας. Και δεν μου πες, πώς και το έριξες στο γράψιμο, σε καίει κανένας δαλκάς? Γράφω για τις εικόνες που αποτυπώνουν τη ζωή μου. Και αυτό εδώ δεν θα είναι και το καλύτερο κεφάλαιο. Βέβαια. Μετά από το μάτσο, το ουίσκι και το μάρτο τσάι, δεν είναι και εύκολο να βρεθείς στον κολονό, Να όμως που βρίσκομαι. Και να ξέρεις, αυτό το βιβλίο θα είναι το πρώτο που θα μπει στο ράφι της βιβλιοθήκης που σκοπεύω να κάνω δωρεά. Ναι, κοίτα, καλές είναι φιλανθρωπίες, αλλά μην ξανοίγεσαι. Μια βιβλιοθήκη στοιχίζει τουλάχιστον 1.500 ευρώ. Εγώ έφτιαξα μια μικρή στο μικρό μου, φύγε ένα 500. Εσύ δεν θες και 2 ράφια παραπάνω? Δεν θα βάλεις και ένα σιρτάρι να βάζεις τα πράγματά σου μέσα? Όχι έπιπλο βιβλιοθήκη. Κτίριο βιβλιοθήκη. Κτίριο. Έχεις κτίριο που θα το κάνεις βιβλιοθήκη και ήρθες να μείνεις στο σπίτι μου? Πρώτα απ' όλα δεν είναι σπίτι σου, είναι σπίτι μου. Και δεύτερον, αυτό είναι το κτίριο που θα κάνω βιβλιοθήκη. Τι είναι αυτά που λες, μωρέ, πας καλά? Δηλαδή θα πετάξεις τον εγγονό μου στον δρόμο για να βάλεις τα βιβλία σου στο σπίτι? Πας καλά, μωρέ, πλάκα μας κάνεις. Δεν κάνω πλάκα, γιατί η αίσθηση του χιούμορ μου είναι σε British level. Και αν νομίζεις ότι μου έφερες ουίσκι από το σούπερ μάρκετ και μου το σέρβιρες για καλό και δεν το κατάλαβα, είσαι πολύ γελασμένος. Από ευγένεια το πίνω. Συγγνώμη. Πολύ ωραίο. Ναι, και πολύ δυνατό. Μαζέψου. Μην ανησυχείς. Αντέχω. Αν ήταν να λύνουμε όλα μας τα προβλήματα με το τσίπουρο, εγώ θα έπρεπε να είχα πιει όλη την Ήπειρο. Πρέπει να βρω μια λύση. Μόνο με καθαρό μυαλό. Άκουσε, μετά τι ξέρω κι εγώ από προβλήματα. Φαντάζομαι. Είναι δύσκολα με το μικρό, Δεν είναι και κάθε μέρα σαν διαφήμιση απορριπαντικού πάντως. Επιτρέπετε να ρωτήσω για τον πατέρα? Σ'
Σαν πολύ θάρρος πήραμε. Ο πατέρας είναι απαραίτητος στο μεγάλωμα ενός παιδιού. Όχι, τίποτα δεν είναι απαραίτητο στο μεγάλωμα ενός παιδιού αν είναι κατάλληλο. Ναι, καταλαβαίνω. Αν δεν καταλαβαίνεις. Ξέρεις, και εγώ έχασα τον μπαμπά μου μικρός. Ατύχημα. Περίπου σε κυνήγι. Εμείς οι δύο πρέπει να μιλήσουμε κάποια στιγμή σοβαρά. Για τις βλαβερές συνέπειες του τσιπουρού. Για τις βλαβερές συνέπειες του Γεώργιου. Έλα ρε, σ' ακούω. Τι γίνεται, θα στοιχηματίσεις? Δεν θέλω να σε πάρω στο λαιμό μου, ό,τι θέλεις κάνει. Πάντως Τι είναι αυτά? Ράτζα, Σε τι χρησιμεύουν? εσύ τι νομίζεις? Μια εικαστική παρέμβαση στο χώρο? Κοντά είσαι. Μια κραυγή αγωνίας για τους μετανάστες που δεν έχουν που να κοιμηθούν? Ακριβώς αυτό. Ένα είδος βιωματικής εμπειρίας. Θα ξαπλώσεις και το πρωί θα καταγράψεις τα συναισθήματά σου. Εγώ αποκλείεται να ξαπλώσω εδώ πάνω. Μην ανησυχείς. Εγώ και η Νεφέλη στα Ράτζα. Εσύ με τον Αχιλλέα θα ράξετε τους καναπέδες άρχοντες. Πες το μου έτσι. Σε παρακαλώ, μαμά. Προσωρινά. Κάτω για χάρη μου. Μόνο για σήμερα και μόνο για να καταγράψω την εμπειρία. Φάση. Βολεύτηκες. Μπράβο, ρε μικρή. Όχι σαν κάτι άλλους ξινούς. Ναι, συγγνώμη που δεν έχω κάνει φυλακή, ούτε και στρατό. Δεν ξέρω το πώς θα κοιμηθούμε ή το αν θα κοιμηθούμε, αλλά εγώ σας το λέω. Δεν αφήνω το θεατρικό μου για να κρύβομαι σαν τρομοκράτη. Ούψ, να και κάποιος άλλος που δεν έχει κάνει στρατό. Αχ, δεν πήρα και τη μάσκα του ύπνου μου. Μα πώς φύγαμε έτσι, σαν τους κυνηγημένους? Πάντως, έχω μια ιδέα. Να πεταχτούμε 2 λεπτά για σπίτι, να πάρει Ατζέλα τις κρέμες της και εγώ το σενάριο. Άντε πάλι. Το ξεχνάμε το σπίτι για την ώρα, τα είπαμε αυτά. Και θα κοιμηθώ χωρίς ούτε καν μια κρέμα ανοιχτό στα φιδιά σου. Τι βλέπεις πρωί-πρωί και δεν μου έχεις φτιάξει καφέ? Τι βλέπεις, ρωτάω. Μια ταινία με απαγωγή. Και από πότε έγινες εσύ συνεφίλ? Από σήμερα. Α, ναι. Να γραφτούμε και στο Συνεφίλ Ελλάδος να μας ενημερώνουν. Ναι, ξέρεις πόσο έχει συνδρομή μωρό μου να τους τη στείλουμε? Γεώργιε. Ναι, Κλειό, μου φτιάχνεις καφέ? Α, μάλιστα. Και πότε σκοπεύεις να πηγαίνεις γραφείο, πριν ή μετά την ψυχαγωγική σου ώρα? Τώρα έχει 2-3 σκηνές ακόμα και τελειώνω. Άσε με λίγο. Εγώ σ' αφήνω. Εσύ δεν κάνεις αυτό που πρέπει. Γεώργιε, πρέπει να μιλήσουμε σοβαρά. Ορίστε, Κλειό μου, να μιλήσουμε σοβαρά. Από τη μία με πιέζεται να κάνω παιδί και από την άλλη δεν κάνεις κάτι ενδιαφέρον γι' αυτό.
Τι ενδιαφέρον να κάνω, μάθω ζογκλερικά κόλπα. Α, ναι, γιατί είναι η κατάλληλη ώρα για να βλέπεις ταινίες. Δεν θέλω να σε σοκάρω, αλλά τα ζευγάρια κάνουν άλλα πράγματα στο κρεβάτι πριν σηκωθούν. Κλειό, με έχεις μπερδέψει. Τη μία δεν θέλεις, δεν μπορείς, δεν θέλεις. Και την άλλη, πού είναι το morning glory σου, γιατί δεν το εκμεταλλευόμαστε τώρα που μπορούμε. Κορίτσι μου, αποφάσισε τι θέλεις. Πες μου το, ή μάλλον μην μου το πεις. Τυχοκόλλησε μου ένα πρόγραμμα στον τοίχο και εγώ θα είμαι εκεί να το υπηρετήσω. Γιατί εγώ, Κλειό, είμαι στρατιώτης και όταν χρειάζεται να κάνουμε έπαρση σημαίας, εγώ θα είμαι προσοχή με την τρομπέτα αναχείρας. Καμία σωτηρία. Τι να σου πω. Θα μου φτιάξει καφέ. Φυσικά δεν μπορώ να πάω εγώ. Θα πρέπει να είναι κάποιος άλλος. Κάποιος από τους σεκιουριτάδες. Σεκιουριτάδες, μάλιστα. Κάποιος έμπιστος όμως. Έμπιστος. Ίσως ο ψηλός με το μουστάκι, πώς τον λένε. Ψηλός, μουστάκι, πώς τον λένε. Τούλα, τι κάνεις. Σημειώνω. Τα πάντα σημειώνω, κύριε Λομασίνη. Ένα τέτοιο σχέδιο δεν μπορούμε να το αφήσουμε στην τύχη του. Πρέπει να το σχεδιάσουμε με κάθε λεπτομέρεια. Καλά, πού είχα μείνει. Ψηλός, μουστάκι, πώς τον λένε. Ναι, αλλά αυτός το οδηγάει. Κάποιος πρέπει να είναι μαζί του. Μαζί του. Να πάω εγώ! Εσύ. Να πάω εγώ! Όχι. Να πάω εγώ! Όχι. Εγώ! Είναι δυνατόν. Εσύ. Εγώ! Εσύ. Γιατί όχι. Ούτως ή άλλως ποιον μπορώ να εμπιστευτώ. Τούλα, θα πας εσύ. Αλήθεια, κύριε Λομασίνη! Αλήθεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ! Παρακαλώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ! Παρακαλώ. Δεν θα σας απογοητεύσω! Ωραία. Θα είμαι πάρα πολύ καλή! κάνεις? Πάρα πολύ καλή! Θα είμαι εξαιρετική! Πας καλά. Συγγνώμη, λάθος, με παρέσυρε το πάθος. Η χαρά ήθελα να πω. Παραλίγο να παρασύρεις και εμένα όμως. Μου τσάξεις το σβέρκο, ρε Τούλα. Το σβερκάκι σας, κύριε Λομασίνη. Μην ανησυχείτε, θα σας το διορθώσω εγώ. Ξέρετε, εκτός από πολύ καλή γραμματέας και δεξί σας χέρι, είμαι και πολύ καλή στο μασάζ. Αφεθείτε, θα δείτε. Αφεθείτε μου. Χαλαρώστε, μη μου σφίγγεστε. Φύγε από το γραφείο μου με πολύ γρήγορα βήματα. Τελείων, αγόρι μου, δεν κόμενα να ετοιμαζότανε. Πρόσεχε πως μιλάς για το παιδί μου, Ραγιλέα, παιδάκι είμαι. Παιδάκι, αλλά κάνει 800 ώρες στο μπάνιο. Εγώ θα μπω τελευταία γιατί θέλω να χαλαρώσω μέσα σε άλατα από τη μαύρη θάλασσα. Είναι λίγο ραγκισμένα τα πλακάκια και κίτρινη μπανιέρα, δεν συχαίνεσαι. Αλκή, Αχιλλέα, Νεφέλη, αδειάστε τις τσέπες σας. Η μαμά πρέπει να πάει επειγόντως σε σπα. Νότιο Γαλλία, Ελβετία, κάπου. Μαμά, βολέψουμε την κίτρινη μπανιέρα προς το παρόν. Ούτε για την εδιψό δεν έχουμε λεφτά. Θα διψώ. Πονά τα πόδια σου, ο γοφός σου. Άντε βρε αγόρι μου, σε παρακαλώ, βγες έξω. Ο δοντογιατρός μου έχει πει ένα τέταρτο να διαρκεί το βουρτίζο με το δοντιό μου. Αμάρπια, με ζαλίσετε. Πού βρέθηκαν όλα αυτοί, ρε μαμά. Και νερό, τέλος. Έχει πρόβλημα θερμοσύγωνος. Ρε μπαμπά, δεν είπες ότι θα το φροντίσεις. Να κάνω, αγάπη μου, δεν περίμενα να γίνουμε ξενοδοχείο μέσα σε μια νύχτα. Να σας πω, θα πλένεστε όλοι σας κάθε μέρα. Να σας πω, εγώ που δεν θέλω να κάνω μπάνιο αυτή τη στιγμή, θα βγει από εκεί μέσα το νιάνιερο ή με βλέπω να πηγαίνω σε κανένα χωράφι. Αχιλλέα, κανείς από την οικογένειά μας δεν πήγε ποτέ σε χωράφι. Δεν βρεθήκατε ποτέ στην εξοχή. Και να βρεθήκαμε, μέναμε πάντα σε πολυτελές κατάλημα με τουλάχιστον 2 βεσέ και σάουνα. Τόσο βαρετό. Επιτέλους, παιδί μου. Αδύνατον, αδύνατον. Τι έγινε, δεν σήκωσε ο μικρός το καπάκι, το κάνει καμιά φορά. Υπάρχουν τρίχες στην πανιέρα. Και τι θέλεις να έχει μέσα, ροδοπέταλα. Εγώ που δεν έχω τέτοια κολλήματα. Νεφέλη, αποκλείεται. Κανείς από την οικογένειά μας δεν θα μπει εκεί μέσα αν δεν απολυμανθεί πρώτα ο χώρος. Μα για την κυρά μου χολέρα έχουμε. Κυρία Άντζελα, ειδικά το μπάνιο είναι πάρα πολύ καθαρό. Όλη μέρα με τις χλωρίνες και τα μικροβιοκτώνα είμαι, παιδί έχω. Απλά είναι λίγο πανιό το πλακάκι και φαίνεται βρώμικο. Σε παρακαλώ, μην απολογείσαι. Μαμά, θα μπεις ή όχι, περιμένει κόσμος. Ήρθαν τα σχέδια από τη νέα σειρά που παραγγείλατε. Ghostbusters. Α, για να τα δω. Είναι αρκετά goth. Πιο goth πεθαίνεις. Κοίτα τα, σαν να κοιμούνται είναι. Και αυτός ο τράγος ολοζώντανος, τον ακούς να βελάζει σχεδόν. Αυτό μου θυμίζει την κλασική μου παιδεία. To be or not to be, that is the question. Τέτοιο φέρετρο έπρεπε να κάνουμε στον παππού, όχι το άλλο που πήραμε από καρδιά. Βέβαια. Τι είναι αυτό?
Νεκροκεφαλή με αντιασφυξιογόνο μάσκα. Καταπληκτικό. Καταπληκτικά. Μπράβο. Χαίρομαι. Τούλα, χαίρομαι. Με το άλλο τι γίνεται? Ποιο άλλο? Το άλλο μου μισό, Τούλα. Το σχέδιο. Α, το σχέδιο! Ναι. Όλα είναι έτοιμα. Περιμένουμε την εντολή σας και ξεκινάμε. Ωραία, λοιπόν. Τούλα. Ξεκινήστε. Ξεκινάμε. Ναι, δεν το βλέπω, Τούλα. Ακόμα εδώ είσαι. Άντε κυράτζελε, τέλειωνε. Μπαμπά, έρχεσαι λίγο κάτω που σε θέλω. Αυτή ρε, έχει χώθει στο μπάνιο και δεν βγαίνει με τίποτα. Βρε μπαμπά, κάνε λίγο υπομονή. Είμαστε 7 άτομα με μία τουαλέτα. Πώς υπομονή, αγάπη μου, δεν μπορώ να κρατηθώ. Βρε μπαμπά. Εντάξει, μα και την Ακρόπολη να αναστηλώναμε, λιγότερο χρόνο θα κάναμε. Μπαμπά, σε παρακαλώ, βοήθησέ με λίγο. Δεν μπορώ να τα κάνω όλα μόνο μου. Έλεος. Έχεις δίκιο, Καρδούλα μου, έχεις δίκιο. Το μπάνιο το άδειασα με πραξικόπημα. Άντε, μπράβο. Άμα δεν πατήσεις πόδι δεν γίνεται. Εσένα υιοθετημένος έχουμε. Εντελώς όμως. Λόγος! Έτοιμο το πρωινό. Κάτσε κι εσύ. Επιτέλους. Υδατάνθρακα και σκορεσμένα λίπη και σάκχαρα. Ψωμί, βούτυρο και μαρμελάδα είναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Πάω να ετοιμάσω τον Νικόλα για το σχολείο. Αν θέλεις φάει κάτι. Μπορώ να βοηθήσω κάπως? Χρειάζεσαι κάτι? Όχι, σε ευχαριστώ πολύ. Αν χρειαστώ κάτι θα σου πω. Ναι, φυσικά. Πήγαινε και μου λες. Μήπως να μ' αφήσεις για να πάω. Καλημέρα, τι κάνεις, να σε πάντα καλά. Κι όταν είσαι κοντά μου, κι όταν είσαι μακριά, να είναι κάθε σου μέρα μια καινούρια αρχή. Καλημέρα, τι κάνεις, σ' αγαπάω πολύ. Όμορφη, μίλα μας. Για πες μου, άμα είναι να ξεκινάς έτσι, πες μου ό,τι θέλεις. Εσύ, πολλοί δεν αργήσαν αυτοί, τι έχουν πάθει? Δεν έχω ιδέα, θα τους πήρε ο ύπνος. Α, δεν το έχουν ξαναπάθει αυτό. Θα πας από εκεί. Αρσένη μου, έχω 2 χέρια να κάνω και 3 πόδια. Θα περάσω μετά. Το τρίτο πόδι πιανού είναι. Έλα, πειρακτήρι, έλα. Δεν λες καλά που δουλεύουμε και στρέχουμε. Εγώ σου είπα, άμα θες θα μπορούσα να τρέχω εγώ και για τους δυο μας, αλλά πού μυαλό εσύ? Παιδάκι μου, εμένα μου αρέσει το τρέξιμο. Αν ήξερες τι μαθαίνω από σπίτι σε σπίτι. Α, τώρα που πες σπίτι. Υπήρχε πολλή κινητικότητα στο σπίτι του Μάκη χθες το βράδυ. Κόσμος έμπαινε, κόσμος έβγαινε. Τι κόσμος δηλαδή? Δεν ξέρω, παιδί μου, δεν τους έχω ξαναδεί. Άγνωστος κόσμος. Α, μα δεν πέρασα καθόλου χθες από εκεί. Είχαν για στο κέντρο. Να σου πω, έχω την εντύπωση ότι αυτοί εκεί μείνανε εκεί το βράδυ. Όχι ότι είσαι κουτσομπόλης, αλλά άμα δεν τα μάθουμε από τον οδοκαθαριστή μας, από ποιον? Έλα, μωρέ, σιγά μπορεί να είναι και συγγενείς από το χωριό. Παπά, νεύρα που θα έχει η Μελίνα. Την προηγούμενη φορά που είχαν έρθει, παιδάκι μου, μετακόμισε στο σπίτι μου μαζί με το παιδί. Δεν ξέρω, τι να σου πω. Άμα μάθεις τίποτα, πες μου. Καλά. Θα βρω μια δικαιολογία και θα περάσω μετά. Για πες κάτι έξυπνο. Κάτι έξυπνο, τι δηλαδή, τύπου χάλας το καζανάκι και κατοργέσαι. Α, κρυάδε. Α, τώρα, τι μου το θύμισες και αυτό, τρέχω από το πρωί και... Έλα, μωρέ, Αρσενή, έλα, μάτια, Φεύγεις κι άφηνες πίσω σου συντρίμμια, αρρωστημένους και αγρίμια. Φεύγεις. Πού είναι το αυτοκίνητο? Στο πάρκινγκ. Τι κάνεις στο πάρκινγκ? Τι κάνεις στο πάρκινγκ, βρε ακαμάτι? Πριν μια ώρα δεν σου είπα να πας να το φέρεις. Άχρηστε, ξεφούσκωτε. Ποιος σε πήρε σένα, βρε, για δουλειά? Προχώρα. Άντε. Αργήσατε, αλλάξετε τον κόπο. Παντών. Το καταδύναμη. Μα τι κάνατε τόση ώρα? Αν δεν σας ενοχλεί, θα προτιμούσα το πρωινό μου μπουντουάρ να κρατήσει έναν ιδιωτικό χαρακτήρα. Ευχαριστώ.
Ναι, έχετε δίκιο. Τι να πω. Εσείς εδώ, πού διαλογίζεστε? Περδόν. Όχι, πώς αλλιώς να σας το πω τώρα, πού αυτοσυγκεντρώνεστε? Αυτό. Εγώ καμιά φορά χαζεύω τα αθλητικά στο κινητό μου. Όχι, δεν εννοώ πώς, εννοώ πού, σε ποιο μέρος, πού. Ποιο μέρος? Το μέρος που και ο βασιλιάς πάει μόνος του. Σήμερα δυστυχώς δεν τα κατάφερα. Όχι, δεν έχετε παράπονο, το είπα ευγενικά, ήμουν κύριος. Καλέ τζέντλεμαν. Έχω και αγώνα σήμερα. Έτσι είναι. Όλοι λίγο πολύ στον αγώνα μας. Όχι, δεν λέω τον αγώνα της ζωής, αυτό τον δίνω κάθε μέρα. Έχω αγώνα πυγμαχία, box. Θες να έρθεις? Box? Όχι, είμαι κατά της βίας. Κι εγώ. Όπου τα πράγματα μπορώ να τα λύσω πολιτισμένα, αποφεύγω να δέρνω. Είναι πώς τον εννοεί ο καθένας τον πολιτισμό. Πού σου, κυράτσελα. Μια χαρά κρατιέσαι. Γυμνάζεσαι. Προτιμώ τα πιο πνευματικά αθλήματα. Λοιπόν, είσαι ο τύπος μου. Όταν γυρίσω θα παίξουμε ένα πνευματικό παιχνίδι. Εκπλήξτε με. Παίζετε σκάκι? Όχι. Μέσα έχει τάβλη. Πλακωτό, πόρτες, φεύγα. Αυτό ακριβώς. Φεύγω. Παππού. Έλα ρε, πες το τι έγινε. Σήμερα έχουμε μαθηματικά. Δεν έχω διαβάσει. Και εγώ τι θες να κάνω, να πάω στο σχολείο αντί για σένα? Όχι βέβαια. Εγώ κάλυψη θέλω. Τι κάλυψε ρε, ληστεία θα κάνουμε. Όχι, εγώ στους αγώνες θέλω να πάω. Και τα μαθηματικά που κολλάνε. Δεν έχω διαβάσει και καλύτερα να μην πάω στο σχολείο. Όταν έχω διάβασμα, με σηκώνει στο μάθημα. Ραντάρα έχει αυτή η δασκάλα. Ναι, αλλά να ξέρεις, αυτό δεν είναι καθόλου σωστό. Το ξέρω, γι' αυτό συζητάω. Σε ποιον έμοιασε εσύ ρε? Πού να έρθω? Τι να κάνουμε. Προκειμένου να σε σηκώσει και να είσαι αδιάβαστος, καλύτερα να σε πάρω μαζί μου. Θα πούμε ότι πήρες ένα μάθημα ζωής. Άντε πάμε. Πήγαινε εσύ για να μην κοινές ημαγωψίες και ξέρω που να έρθω. Ναι. Πού είσαι? Κουμπόσου, φαίνεται. Φαίνεται ρε μάγκα. Εντάξει. Άντε γεια. Πού είσαι? Δεν σε ξέρω, δεν με ξέρεις. Αν το μάθημά να σου θα υποφέρω και θα υποφέρεις. Κόλλα πέντε. Ήρθες. Άντε μεταβολή και φεύγω. Κάτσε να πω μια καλημέρα στη Μελίνα. Η Μελίνα δεν είναι για καλημέρα σήμερα. Άντε Τι είναι αυτό που ακούω, τηλεόραση? Έχει μια live μετάδοση, το έχουν βάλει διαπασό. Δορυφορική έβαλες. Όχι. Μπέλα στο κεφάλι με βάλα. Φιλοξενώ κόσμο. Συγγενείσαι, κάτσε να τους δω, μην τους γνωρίσεις στο γάμο. Πάμε ρε, θα στραπώ στον δρόμο. Δεν έφαγες. Δεν έχω όρεξη. Δεν κάνει πάντως να πίνεις και το καφέ. Ευχαριστώ. Εγώ θα πάω τον Νικόλα στο σχολείο και μετά θα γυρίσω για να δούμε τι θα κάνουμε. Δεν χωράμε εδώ μέσα. Θα περιμένω. Και μην ανοίξετε σε κανέναν. Ναι, μαμά. Δικό μου αυτό. Δικό μου, ρε. Τελείωνε, δικό μου. Δικό μου είναι. Ξεκόλα, παιδάκι μου. Αλκή, Έλα, μικρή. θα χρειαστώ κάτι πράγματα από το σπίτι μου, ρε. Τι έγινε, Παναστάδια, σου λείψαν οι κούκλες σου? Άντε ρε βουτυρόφατσα. Αμά, ρε, παιδιά. Αμάν. Αμάν εσύ ρε Άλκη. Αυτό δεν ξέρουμε πόσο θα κρατήσει. Μέρες, μήνες. Και δεν ξέρουμε κάτι περιμένουμε. Μία μέρα ζήτησα. Μία. Εγώ φεύγω, δεν υπάρχει περίπτωση. Έχω αφήσει την ομάδα μου ξεκρέμαστη. Τι με κοιτάτε, δεν μπορώ να κάνω πρόβα χωρίς εμένα. Τι θες εδώ, παιδάκι μου, πρωινιάτικα, πανικός με έπιασε. Πρέπει επειγόντως να πάω στην τουαλέτα σας. Χάλασε το καζανάκι μου. Ψήνομαι να βάλω σκαμπό έξω από την τουαλέτα με καλαθάκι και τα ψηλά και χαρτί υγείας. Λάθος συναγερμός. Φιλενάδα, κατουργέμαι. Σας διέκοψα από κάτι, συγγνώμη. Τι μ' αφήνεις και βροντοφωνάζω? Αυτό είναι. Πέτυχε η νυχτερινή αυτοκτονία εκεί μες στον παράδεισο. Παράδεισος χωρίς βεσέ. Καλημέρα. Ελπίζω να μην σας ξύπνησα. Όχι, μην ανησυχείτε. Δεν κοιμάμαι έτσι εγώ. Γεια. Κακό επάνω στο κακό. Έλα, έφευγες. Έχει στο κομμωτήριο να κατουρίσεις. Πάμε. Τι είναι αυτά που λες, παιδάκι μου, τι κάνω? Καλή για τα τσισάκια, λες. Καλή πλάκα έκανα, πλάκα. Ωραία, γελάσαμε, έφευγες. Να, όχι.
Λέω να μείνω. Α, δεν θα με τρελάνεις εσύ σήμερα. Νικόλα μου, πάρε την τσάντα σου, πάμε στο σχολείο, αργήσαμε. Θα σε περιμένω. Ναι, να σου πω, μείνε να τους φυλάς. Ορίστε. Να τους φυλάξεις εννοώ, Ξανθιά. Πάμε, αγάπη. Πώς το πήρε όμως χαμπάρι το μπλουζάκι ο μικρός, Ρε Σιμάκη, και εγώ το κατάλαβα. Φαινόντουσαν τα γράμματα μέσα από το πουκάμισο. Μαθηματικά έχετε σήμερα, διάβασες? Σήμερα θα κάνουμε παραπάνω ώρα γλώσσα, επειδή έχουμε μείνει λίγο πίσω. Μπράβο στη δασκάλα που δίνει το βάρος εκεί που πρέπει. Λέω την άλλη εβδομάδα να έρθω να τη ρωτήσω πώς τα πάει. Λοιπόν, φτάσαμε. Έλα εδώ, φυλάκι. Τι φτάνει που με φέρνεις εδώ πέρα, λες και είμαι μωρό. Θέλεις και φυλάκι. Αυτό το έχουμε κόψει από τον νηπιαγωγείο. Ωραία το αγοράκι μου που έγινε και ο άντρας. Θα με αφήνεις στη γωνία. Δεν θέλω να με βλέπουν οι φίλοι μου. Εντάξει, σου υπόσχομαι ότι σε 2 χρόνια θα σε αφήνω στη γωνία. Τρέχα τώρα. Ρε μαμά. Ρε αγάπη μου, προχώρα στα ενδότερα γιατί θα σε αρπάξω και θα σε λιώσω στα φιλιά. Άσε με μουστάκια! Ξέρω να πω ξηγώ! Καλώς το αγοράκι μου! Αου!